Απόψε πήρε άδεια και με τη τσέπη άδεια τραβάει για την πόλη. Όπα! Ρίχνει ένα γεια σου στο φρουρό. Σαλτάρι. Βρίσκεται πολύ κομψό αυτό που κάνατε. Είπε ξαφνικά τι να έκανα. Να σεβαστείτε το καλεσμένο σας, αν βέβαια ξέρετε τι σημαίνει σεβασμός. Και η Λένα καλεσμένη μου είναι. Ξέρω αυτά συμβαίνουν στις ζωντανές εκπομπές. Δεν σας ενημέρωσε η μητέρα σας. Έλα στην παρέα μας φαντάρε. Κάτσε και ένα ποτηράκι πάρε. Ξέχνα στρατώνες και σκοπιές και από το μπρούσκο της καρδιάς μας πιες. Ξέχνα στρατώνες και σκοπιές και από το μπρούσκο της καρδιάς μας πιες. Δώσ' τα όλα! Σε έχει ερωτευτεί η κάμερα! Κάτι δεν πάει καλά. Γιατί το λες αυτό, Απόστολε? Μα δεν τον βλέπετε σαν εμένα κάρβουνα κάθεται, κατακίτρινος έχει γίνει. Από μικρό ήταν χλωμό του Χρυσό. Τι στις κατασκηνώσεις τον έτρεχα στον Άγιο Ανδρέα, τη σηκώτια του έψινα. Σας παρακαλώ πολύ, κάντε ένα διάλειμμα ώστε να μπορέσω να φύγω τώρα! Μα τι λέτε τώρα, δεν τελειώσαμε την κουβέντα μας. Παπα! Και όταν έκλεισε τα 18, λέω στο Μαρκορά. Σου πάτε κάτι της λέει. Το δίχως άλλο θα την κομπλιμεντάρει. Πολύ θα ήθελα να σας πιστέψω. Μα μην το συζητάς, Μίλτο μου. Αφού είναι δικός σου άνθρωπος, μην το συζητάς. Θα του κάνουμε τη συνέντευξη. Χατζηνικολάου σου κάνει. Και όταν πια πήγε φαντάρος, απροπό, το χακί του πάει τρέλα. Του λέω να το φράει, μα δεν μ' ακούει. Εκεί πια λύθηκε το πρόβλημα. Ο στρατός. Τι να πω. Το μάτι του γυαλίζει. Τι εννοώ. Εμένα με συγχωρείτε. Αμάν. Τι έγινε, Απόστολε? Κύριε Μαρκορά! Παρακαλώ. Χριστέ μου, το παιδί μου. Κάνει τρελή. Α, Κυρία Ντένι. Κυρία Ντένι. Έλα βρε Μίλτο, αποκλείεται. Κύριε Κασιμάτη! Κύριε Κασιμάτη! Πώς μπαίνεις έτσι μέσα, παιδί μου, θες να απολυθείς? Κύριε Διευθυντά, πρέπει να... Απολύεσαι. Ξέρετε κάτι κάτω έγινε! Γιατί εξακολουθείς να μιλείς, παιδί μου, εσύ έχεις απολυθεί τώρα. Η Μαρίνα χαστούξε τον κύριο Μαρκορά! Πώς? Σε κλείνω, Μίλτο. Η μικρή χαστούξε το γιο της Ντένης. Πώς έγινε, τι έγινε, πού έγινε, τι με κοιτάς, παιδί μου? Δεν ξέρω. Με πήραν τηλέφωνο από κάτω και μου είπαν ότι η Μαρίνα έδωσε ένα χαστούκι στον... Να μην κουνηθεί κανένας. Να κλείσουν όλες οι πόρτες. Και αν δεν πέσουν να ανέβουν όλοι απάνω. Θα τον λιώσω, θα τον πατήσω κάτω τον παλιό ξεφτύλα την παλιαδελφή! Θα φας ανάποδη φούλωστο. Εμένα να με πει κότα, ποιος η Κολομπίνα! Έχεις μωρή επαφή με το περιβάλλον, το χαστούκι στον άνθρωπο, το θυμάσαι αυτό ή να καλέσω στενοφόρο. Το χαστούκισα και να γιάσει το χέρι μου, Παναγία μου, αφού με είπε κότα! Και σε θίξανε τώρα, εδώ σου έχουν πει τόσα μωρή. Εκεί κόλλησες. Δεν σε έχουν πει κότα, γι' αυτό τα λες αυτά! Να δεις αύριο τι θα σου πουν οι εφημερίδες. Εμένα αγάπη μου δεν έχουν να μου προσάψουν τίποτα, γιατί έχουμε ένα κυρία απέναντί του. Αυτός τώρα μας σηκώθηκε για αυτή η αλήθεια. Πώς στο διάλο πήγε! Πού είναι αυτή? Νάτος, αυτός είναι που βρει το χαστούκι που σας έλεγα. Έξω! Έξω! Πού είναι αυτή? Καταρχάς ηρέμησε. Είναι όμως είμαι, σε ρωτάω πού είναι. Στο καμαρίνι της φαντάζομαι. Δεν σε ρωτάω για αυτό το τσόλι, γιατί τέλει σε ρωτάω. Καλά, δεν θα τον πετύχω πουθενά, θα τον σκίσω τον... Πας να βγεις και από πάνω. Πάω να βγω και από πάνω. Πας να βγεις και από πάνω. Αντί να μπεις στα 4 εκατούστρια συγγνώμη του Χριστιανού για αυτό που του έκανες. Μπορείς να μου πεις σε παρακαλώ πολύ, του έκανα. Όχι, σε παρακαλώ πολύ να μου πεις τι του έκανα. Του κτίνωσε και σηκώθηκε και έφυγε στα καλά του καθουμένου. Τι του έκανες. Ρόμπα τον έκανες μωρή. Καραμωρή, ρόμπα τον έκανες στο Χριστιανό που αν ήμουν στη θέση του θα σηκωνόμουν πάνω και θα στο έκανα το στούντιο κούγκι. Μη μου πετάς εμένα τις αγγλικούρες για να μην μπορώ να απαντήσω. Χριστέ μου, τι ακούω. Κότα σε είπε, ο άνθρωπος βόδι έπρεπε να σε πει. Τι έγινε κολλητέτα, τα κοιμιάσαμε με το λάκι. Μωρή τα μαχιάρα. Καταλαβαίνεις τι σταυρόσικος ο Χριστιανός. Τον είχες και περίμενε μισή ώρα στον καναπέ. Με το που αρχίζει να μιλάει για την Αντιγόνη, τσουπ, του μοστράρει στην τραγουδιάρα και το ανεβαίνει πίεση του ανθρώπου. Με το που πάει να συνέλθει από το σοκ, να του η άλλη να του χώνει το μικρόφωνο στα μούτρα και να του έρχονται τα νεύρα του. Κοίτα να του έρχονται τα νεύρα του. Και με το που αρχίζει να μιλάει για το θέμα, μου αρχίζετε ιστορίες του βουνού, του λόγου και του Αγίου Τρίφωνα. Όχι στο Θεό σου, Νικηφόρε, πες μου. Είναι δυνατόν να προσπαθείς να μιλήσεις για το αρχαίο δράμα τη στιγμή που μια εντελώς άγνωστη σου κυρία σου τραγουδάει για έναν επίσης εντελώς άγνωστο σφαντάρο και όταν ο φαντάρος τελειώνει τη θητεία του, σε καλούν να συνεχίσεις. Και εκεί ανάμεσα Αντιγόνης, Εσμήνης και Κρέοντα, τσουπ! Έτσι από το πουθενά εμφανίζεται και ο Άγιος Τρίφωνας. Καλά. Για τον Άγιο Τρίφωνα έφυγες. Αυτό ήταν η σταγόνα που ξεχύλισε το ποτήρι. Ο Άγιος Τρίφωνας. Ναι! Πρόσεξε, γιατί προσβάλλεις το θρησκευτικό αίσθημα των Ορθοδόξων Ελλήνων. Και αυτοί οι ανορθόδοξοι
προσβάλλει την αισθητική όλων των Ελλήνων. Πάντως, εγώ που παρακολουθούσα την εκπομπή προσεκτικότατα, δεν είδα κάτι που να σε μειώνει και που να δικαιολογεί την αποχώρησή σου. Και η Μαρίνα, οφείλω να το ομολογήσω, εφέρθηκε πραγματική κυρία. Κυρία! Έτσι τις έχετε εδώ τις κυρίες. Να δέρνουν τους καλεσμένους. Α, ναι, κάτι άκουσα. Κάτι άκουσε. Εδώ πήγε να γίνει της αποκαλύψεως και μου λες ότι κάτι άκουσες. Θέλω να πω, βρε παιδί μου, ότι κι εσύ κάτι θα της είπες, κάτι θα της έκανες. Δεν μπορεί έτσι τα καλά καθούμενα να τις έστριψε δηλαδή και να σε πλάκωσε σαν άποδες. Νικηφόρε, σοβαρέψου. Με δίρανε. Δεν μου κάνω ό,τι μπορώ, αλλά... Στο μυαλό μου έρχεται η εικόνα. Και μάλιστα χωρίς λόγο. Εκτός από ηλίθια είναι και επικίνδυνη. Αυτή η κυρία χρήζει ιατρικής παρακολούθησης. Τολμάς να μου λες ότι χρήζω ιατρικής παρακολούθησης? Ναι, τολμάω. Τι είναι χρήζω παρακολούθησης? Είναι ότι είσαι για τα σίδερα, κορίτσι μου, αυτό το καταλαβαίνεις. Είναι μέσα σε 100 λέξεις που γνωρίζεις. Δεν τελειώσαμε. Παράτα, με τα ίδια σκατά είσαι κι εσύ με τον άλλον. Πού πας? Στο σπίτι μου πάω, θες κάτι? Εκεί τουλάχιστον δεν χρειάζονται πτυχία για να μ' αγαπάνε. Έλα, σταμάτα σε παρακαλώ. Παραπήρες τώρα. Είναι δυνατόν τώρα κατζαμάντρας να βάζεις με ένα μικρό κοριτσάκι και μάλιστα χρησιμοποιώντας εκφράσεις του λιμανιού? Βέβαια, εσύ το κοριτσάκι σου θα υποστηρίξεις. Το κοριτσάκι σου που αύριο θα σου φέρει νούμερα με τον μπάχαλο που έγινε σήμερα. Να σου εξηγήσω. Τι ηλίθιος που είμαι, αλλά βέβαια τέλος εσένα. Άλλος πρέπει να τα ακούσει, άλλος. Μαρούσκα! Μαρούσκα! Μαρούσκα, Μαρούσκα, Μαρούσκα! Μαρούσκα, Μαρούσκα, τηλεφώνησε κανείς? Только госпожа Нинета. Όποιος και να τηλεφωνήσει, δεν είμαι εδώ για κανέναν. Да, госпожа. Μαρούσκα, χρυσό μου, πες μου ένα μέρος μέσα στο σπίτι να κρυφτώ. Спрятаться? Ναι, σε παρακαλώ, σε οικετεύω, βρες μου ένα καλό μέρος να κρυφτώ. В туалете. Στην τουαλέτα δεν μπορώ, έχει υγρασία. На крыше? Ταράτσα, έχουμε και ταράτσα. Да, госпожа. Α, όχι, δεν πάω ποτέ σε άγνωστα μέρη, άλλο. В сарай. Στην αποθήκη, ναι. Τρέχα, φέρε γρήγορα τα κλειδιά της αποθήκης. Κάποτε κρυβόμασταν από τους κομμουνιστάς και τώρα τους παρακράμε να μας κρύψουν. Χριστέ μου, την decadence. Έλα στην παρέα μας, φαντάρε. Έλα και ένα ποτηράκι βάλε. Το αστείο έχει και τα ωριά του, έτσι! Κωνσταντίνε, εδώ είσαι. Νόμιζα ότι σε πήρανε φαντάρο. Καλά. Δεν έχεις δουλειά! Είμαι εξοδούχος. Κωνσταντίνε, έλα ρε, ο Πέτρος είμαι. Λοιπόν, δεν έχουμε και κανένα σπουδαίο νέο. Περάσανε σήμερα το πρωί 5-6 κορίτσια, αλλά δεν νόμιζω να ενθουσιαστείς. Σε μια είπα να ξαναπεράσει. Α, από το Υπουργείο τηλεφωνήσανε. Καλά, πάρε με να στα πω. Άντε, γεια. Και καλός πολίτης, ρε. Αγάπη μου, πάρε με μόλις έρθεις τηλέφωνο, πρέπει να συνοηθούμε για το βράδυ. Εγώ μάλλον δεν θα μπορέσω, προέκυψε meeting εκείνη τη συγχώνευση που ξέρεις. Α, και αν δεν με βρεις, άσε μου στον τηλεφωνητή μήνυμα τι να σου φέρω στο επισκεπτήριο. Ναι, βάλτε και μαζί μας τώρα. Καλά. Μόνο εδώ ξέρεις να κάνεις τον κιουλέκα. Είπες κάτι! Και στο τηλέφωνο τώρα και στις αγριάδες. Ναι. Έλα, Τάκη. Ναι, το πήρα το μήνυμα σου. Την Πέμπτη το βράδυ, έτσι. Είπες και στη Δένη, εντάξει. Όχι, όχι τίποτα, λίγο κουρασμένος είμαι. Να, είχαν αποψήλωση σήμερα. Όχι, μωρέ, Τάκη, έχω νεύρα. Πολλά νεύρα. Έτσι μου έρχεται να σκοτώσω άνθρωπο, Τάκη. Κάτσε και ένα ποτηράκι. Σε κλείνω, Τάκη, τα λέμε άλλη φορά. Ξέχνα στρατώνες και σκοπιές κι από το μπρούσκο της καρδιάς μας. Αχ, δεν μπορώ άλλο. Χωράκι μου λίγο ακόμα. Αχ, δεν μπορώ άλλο. Συνέχισε μόνος σου. Έλα, θέλω να τελειώσουμε μαζί, έλα. Έλα, σήκωσε το έτσι, σήκωσε το λιγάκι ακόμα, έτσι. Δεν έτσι. πάει πιο πάνω. Δεν είσαι χαλαρή γι' αυτό. Όχι, χαλαρή είμαι, αλλά πονάω. Αι, απορρίπτω την πίστη τόση αντοχή. Ηρέμησες λίγο, έτσι. Όσο να πεις ηρέμησα. Εγώ στο έχω πει. Σε αυτή την παλιοζωή δύο πράγματα σε ηρεμούν. Μην το πεις το άλλο. Το ψάρεμα εννοούσα, βρε. Τι έχει το μενού? Κυρίως πιάτονται. Νηστικό σε βλέπω να μένεις. Θα έρθει ο Τόλης. Ο Τόλης. Πάλι τα ίδια. Ρε, τι πάθαμε. Να μου το θυμηθείς. Αυτός θα με καταντήσει αδελφή. Λάμπη. Τώρα 8 φορές την ημέρα βρίσκεται εδώ μέσα. Δεν μπορούμε να εκφραστούμε ελεύθερα τέλος πάντων. Βλακωθήκαμε το μεσημέρι και καταλαβαίνεις. Τώρα θα έρθει να... Τι, θα έρθει να πει μια συγγνώμη για να του δίνει. Έλα, μωρό μου, αυτό είναι το θέμα. Ποιο είναι το θέμα, ρε μωράκι μου, που έδερες το φίτσουλα. Που έδιρα το φίτσουλα, που του την είπα, που ο Τόλης πήρε το μέρος του. Του φίτσουλα.
του Φίτσουλα. Ένα μωράκι μου. Το μωρό σου το στείλα να διάβαστο. Βρε, μη μασάς, βρε. Εσύ είσαι καλύτερη σε όλα. Όχι, τίποτα σοβαρό. Αφού σου λέω, βρε, Νινέτα, δεν απαντάει ούτε στα κινητά ούτε στο σπίτι. Καλά, ευχαριστώ, Νινέτα. Γεια σου, κούκλα. Άντε βρε βρωμόπεδο. Τι θες εσύ εδώ? Καλησπέρα και σε σένα. Κινδυνεύω, γόρι μου, κινδυνεύω. Φεύγω. Είναι κάτι επίγον. Σου φέρα αυτά τα... Μα τι έγινε εδώ μέσα? Τίποτα. Κάτι βίντεο σπάγαμε. Τι κάνατε? Το βαρεθήκαμε τόσα χρόνια, άστο καλοπιά. Είπαμε να το πετάξουμε, να πάρουμε ένα καινούριο. Και επειδή δεν έσπαγε από μόνο του, είπαμε να το σπάσουμε εμείς. Καλά, μιλάτε σοβαρά. Εντελώς. Λοιπόν, εγώ φεύγω. Και με τα χαρτιά? Δεν προλαβαίνω τώρα, έχω μια επίγουσα δουλειά. Έχεις ραντεβουδάκι με την τραγουδιάρα? Τι θα έλεγες, γλυκιά μου, αν αλλάζαμε και τη τηλεόραση? Ρε Κωνσταντίνε. Μη φύγεις, σε θέλω. Πέτρο. Ναι. Άντε στο διάλογο. Το σπάσε! Καινούριο μηχάνημα, περσινό βίντεο, κομμάτια το έκανε. Παραλίγο να μου ανοίξει το κεφάλι στα δύο. Μα πώς τι έγινε, κάτι θα του πες. Εγώ τολμάω να πω κουβέντα εδώ μέσα. Εγώ στόμα έχω και μιλιά δεν έχω. Τώρα με ξέρεις εσύ. Ναι, μόνο εγώ. Έλα, παίρνα. Μόλις τώρα βγήκα από το μπάνιο. Πάλι. Άντε καλέ, κάτι βαράκια σηκώναμε. Έχουν κάνει και καλύτερη περιγραφή. 2 κιλά σήκωσε. Μην υπερβάλλεις. Τι μου φέρες? Μια Black Forest. Δεν πειράζει. Εμείς τα τρώμε όλα. Το μπόγια. Να σου πω, δεν μπορούμε να μείνουμε λίγο μόνοι μας? Τι να κάνουμε μόνοι μας? Αϊντε. Αγάπη μου, δεν παίρνεις το γλυκό να πάτε να δείτε τηλεόραση? Μην ενοχλείστε, εγώ τα τρώω, δεν ακούω τίποτα. Λοιπόν, θέλω να ξέρεις ότι κι εγώ σε αγαπάω και χωρίς πτυχία. Και στα χρόνια που είμαστε και δουλεύουμε μαζί, νιώθω να έχω την ευθύνη σου. Δηλαδή, σαν να λέμε είσαι ο πατέρας της. Φάε, αγάπη μου, φάε και μη μιλάς. Έλεγα λοιπόν ότι νιώθω να έχω την ευθύνη σου και ότι είμαι κοντά σου για να σε προστατεύω από το να κάνεις πράγματα που σε εκθέτουν. Λοιπόν, δεν κατάλαβα πάλι. Δηλαδή, όταν θα παντρευτώ εγώ με τη Μαρίνα, είναι σαν να λέμε ότι εσύ είσαι ο πεθερός μου. Πρόσεξε, μη μείνουν τα γκόνια μου ορφανά από πατέρα. Άνοιξε! Πού είναι αυτή? Νισνάγιου, νι βίντελα, γεγιο σουτρά. Τώρα εγώ γιατί πρέπει να καταλάβω τι μου λες? Νι πανημάιου. Ντένι! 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 Ντένι, άνοιξε! Ντένι, βγες έξω! Ντένι! Ντένι, το ξέρω ότι είσαι μέσα. Ντένι, βγες έξω! Ντένι! Ντένι, κρατάω στα χέρια μου το μίνκ. Ντένι! Τα χέρια μου τα νιώθω να τρέμουνε, Ντένι. Κωνσταντίνε! Αυτό το βάζο το έχει φέρει ο παππούς από τη Βιέννη. Έχει αξία, Ναι, αυτό το βάζω και το όνομά μου είναι ό,τι μου έχει μείνει από τον παππού σου. Σε βλέπω να μένεις μόνο με το όνομα. Κωνσταντίνε, χρυσό μου, παραλογίζεσαι. Οικογενειακό μας, Μπουμπού, οικογενειακό μας. Χριστέ μου, γιατί να μην είναι εδώ η Νινέτα, να μου πει τι να κάνω. Αλήθεια, πώς και δεν την κάλεσες να έρθει εδώ απόψε να γιορτάσουμε όλοι μαζί το θρίαμβό σου. Και απροπό, τι έχεις να πεις για το θρίαμβό σου? Τα καλύτερα λόγια. Τα. Κασπαζάνι νιέτα. Ναι. Έλα, Νινέτα. Αύριο δεν μπορώ, έχω γήπεδο. Τώρα έχω Κωνσταντίνο. Ναι, πάρε με σε ένα λεπτό. Η Νινέτα. Νομίζεις ότι θα απαλλαγείς τόσο εύκολα από μένα? Σιλάς, Κωνσταντίνε. Μας ακούει η αλλοδαπή. Και πάνω απ' όλα πρέπει να σεβόμαστε πολύ εκείνους που παιδεύσαν το μυαλό τους για την τέχνη τους. Γιατί εγώ δεν παιδεύτηκα, εκείνος γιατί δεν με σεβάστηκε. Τυχαία έφτασα εδώ που φτάσα. Όχι, αγάπη μου, τίποτα δεν εκχωρείται από το χώρο του τυχαίου. Πολύ μ' άρεσε αυτό, Λοιπόν, κατάλαβες γιατί ήταν λάθος που τον έδιρες? Μου τη χαλάς τώρα, μεγάλε. Πολύ καλά έκανε και τον έδιρε. Έτσι είμαστε εμείς. Δέρνουμε. Έτσι δεν είναι, μωράκι μου? Και αναφερόμενοι στο συμβάνι με της γνώμης ότι έπραξε άριστα και σε χαστούκισε, Κωνσταντίνε. Είναι κάτι που θα έπρεπε να έχω κάνει εγώ από χρόνια. Πρόσεξε, Ντένι. Δεν μιλάνε έτσι σε κάποιον που κρατάει την ιστορία του παππού σου στα χέρια του. Προσπερνώντας τις απειλές σου, επιμένω ότι καλά έκανε. Δεν μπορεί, κάτι θα της είπες, κάτι θα της έκανες και το κορίτσι είναι ευαίσθητο. Δεν με αφορούν οι ευαισθησίες της. Αυτό που με αφορά είναι ότι επί 2 μέρες ασχολούμαι με κάποια που δεν είχα ποτέ σκοπό να συναντήσω στη ζωή μου. Ντα. Κασπαζά, αγάπη. Ναι. Έλα, αγάπη μου. Φυσικά και θα έρθω, τι ερώτηση.
Εντάξει, ντέρμπι δεν είναι. Αυτές τις ομάδες ο Παναθηναϊκός τις έχει για προπόνηση. Δεν μου λες, ποιοι βγήκαν εκτός 16άδος? Τι μου λες, α, το παλιό παιδό. Εντάξει, θα τα πούμε κι αύριο. Ορβάρ, χρυσό μου. Η αγάπη ήταν. Εγώ πάντως στη θέση σου θα του ζητούσα συγγνώμη. Όχι να ζητήσουμε συγγνώμη για το Φίτσουλα. Εμείς δεν ζητάμε συγγνώμη, έτσι δεν είναι, μωρό μου? Άλλη φορά όταν θες να μιλήσουμε να βάζεις τα παιδιά για ύπνο. Τώρα γιατί κοίταζε εμένα? Βρε αγάπη μου. Δεν σε προειδοποιώ. Έτσι και ξαναβρεθεί αυτή μπροστά μου και είσαι εσύ υπεύθυνη, θα... Με συγχωρείς, αγάπη μου. Ναι. Α, το βουνό. Ναι. Έλα, Ιώζεφ, χρυσό μου. Ναι. Τι? Τράβηγμα. Πού, αγόρι μου? Στους προσαγωγούς. Α, καλά. Δεν σε φοβάμαι εσένα. Λοιπόν, θα τα πούμε αύριο το απόγευμα, στα ποδητήρια. Ναι. Γεια σου, χρυσό μου. Το βουνό. Παρεπιπτόντως, δεν μου αρέσουν καθόλου οι παρέες που κάνεις, αλλά αυτό δεν είναι της παρούσης. Φυσικά και δεν είναι της παρούσης. Της παρούσης είναι να βρεις έναν τρόπο να ζητήσεις συγγνώμη από την κοπέλα για την απαράδεκτη συμπεριφορά σου. Τι πράγμα! Να ζητήσεις συγγνώμη από τη Μαρίνα. Ντένι. Ναι. Καληνύχτα. Al tuo seno ignorla, spagnola adesso saprà come dolce la voluta. Vieni, vieni, stretta al tuo seno ignorla, spagnola adesso saprà come dolce la voluta. Και όπως είπαμε. Μην είναι ήσυχη. Μην καταλάβει ότι σου είπα τίποτα εγώ. Γιατί με περάσει τη σούβλα και από κορέτσι στα βλάχια. Ακόμα εδώ είσαι εσύ? Εδώ τα λέγαμε, με τη φιλενάδα μου, την κυρία Φλόρα. Να προσέξεις τις παρέες σου. Το κράτησα εγώ για τα μπακαλιαράκια. Ναι, χτυπούσα το σκόλδο στο γουδί όλη μέρα. Για τη σκορδαλιά. Και έχετε την εντύπωση ότι θα τα φάω όλα αυτά εγώ? Γιατί, αγόρι μου? Μα δεν ξέρεις τι όμορφα που είναι τα μπακαλιαράκια με τη σκορδαλιά. Κάτι μου βρωμάει εδώ. Ναι, η σκορδαλιά. Και σου είπα, το χτύψεις πάρα πολύ το σκόρδο. Αμπά, εμένα κλεισούρα μου μυρίζει εδώ μέσα. Α, για συνέχισε. Και τα παράθυρα, ρε παιδί μου. Γιατί δεν ανοίγετε λιγάκι τα παράθυρα? Τι λες, παιδάκι μου, να ανοίξουν τα παράθυρα, να μπει ήλιος και αέρας. Μα τι πανημέρωτος είσαι. Ξέρεις τι κακό κάνει ο ήλιος και ο αέρας? Και αυτή η σκόνη. Να, αυτά εδώ, κοίταξε με, δεν είναι βιβλία. Κουραμπιέδες είναι. Σε ενοχλεί πολύ, Φλόρα, πιάσε το φακιόλο και το πίπολο. Τώρα εμείς τον δουλεύουμε, αυτός μας δουλεύει. Δεν μου λες Πέτρο, μωρό μου. Όλα αυτά μόνος σου τα σκέφτηκες? Ναι, βέβαια, από μόνος του. Εξιδίας πρωτοβουλίας. Και αυτή η μπανιέρα, ρε παιδί μου. Φτάσαμε και στην πανιέρα, ήμουνα σίγουρος. Για ποιο πράγμα? Φλόρα, και αυτό εξιδίας πρωτοβουλίας το σκέφτηκε? Εγώ δεν είπα τίποτα, όρκο παίρνω. Πετώ, πίσω σου ακριβώς είναι η πόρτα. Τι, και να χάσω τα μπακαλιαράκια, αποκλείεται. Και του σκορδαλιά, μια ώρα χτύπωσε το σκόρδο στο γουδί ο άνθρωπος. Πέτω, θες να φύγεις μαζί με το γουδί? Φαίνεται δεν είναι στα κέφια του. Δεν πήγε καλά το ραντεβού με την τραγουδίστρια. Άντε, καληνύχτα. Και εσύ μάζεψε τις σκορδαλιές και τα μπακαλιαράκια και στο δωμάτιό σου. Έχω να ξεκοκαλίσω τον Ξηφία. Τα σου! Καλά, εντάξει. Τον ξεκοκαλίζω και αύριο.
all the fight's gone from this wounded heart. Across the floor, dreams and shadows play like wind-blown refugees. Call the man who deals in love beyond repair. He can heal the world of hearts in need of care. Shine a light ahead when the next step is unclear. Call the man, he's needed here. Κάπου εδώ όμως πρέπει να κλείσουμε για σήμερα. Ελπίζουμε να περάσετε καλά. Εμείς περάσαμε ακόμη καλύτερα και μην κάνετε κανένα αστείο και δεν έρθετε αύριο στις 10. Εντάξει. Λοιπόν, καλό μεσημέρι και καλά να περνάτε. Φιλάκια! Γεια! Έλα, παιδιά. Το μαζεύουμε. Sorry, λίγο. Έλα. Να σου πω, δεν είδες που το καλώδιο κρεμότανε. Έλα, άντε. Τελείωνε. Φεύγω. Τελείωνε. Τι κάναμε σήμερα? Σήμερα καλά. Τι εννοείς? Για χτες εννοώ. Για ρίξε μια ματιά. Τι κάναμε δηλαδή χτες? Από νούμερα σκίσαμε. Ωραία. Ναι, αλλά για διάβασε. Αφού τα νούμερα ήταν Διάβασε, καλά... είπα! Δεν το περίμενα. Ούτε κι εγώ. Καλά, μην το παίρνεις τόσο κατάκαρδα. Πώς να μην το πάρω κατάκαρδα, ρε. Φωτογραφία είναι τώρα αυτή. Τελικά φαίνεται δεν έχω φωτογέννη. Πού πας? Σε λίγο αρχίζεις μάθημα. Να το κάνεις εσύ το μάθημα. Και εσύ που θα πας? Στο Διαμαντόπουλο για φωτογράφηση. Τουλάχιστον να τους δίνω εγώ φωτογραφίες. Κύριε Μαρκορά, Το γνωριζόμαστε. όχι, εσείς δεν με ξέρετε, εγώ βέβαια σας ξέρω. Φυσικά και ποιος δεν ξέρει ένα πρόσωπο της δημοσιότητας, αλίμον. Λέγομαι Μάγδα Φρατζή. Είμαι νέα ηθοποιός και θα ήθελα να σας γνωρίσω. Τα συγχαρητήριά μου. Για ποιο πράγμα? Που θέλετε να με γνωρίσετε. Ξέρετε, θα ήθελα να με δείτε για το ρόλο της Αντιγόνης. Το θέλω πολύ. Μα δεν νομίζω ότι είναι ο κατάλληλος χώρος. Για ποιο πράγμα? Για να το θέλετε τόσο πολύ. Δεν καταλαβαίνω. Αχα. It is now a fact that the country is controlled by Καλημέρα, the armed Χρυσό μου. forces. Καλημέρα. Κάτσε. Α, δεν μπορώ, είμαι πάρα πολύ βιαστική, πάρα πολύ βιαστική. Με περιμένουν στο γήπεδο. Αυτό φωνάζει από μόνο του. Δεν είναι πολύ χαριτωμένο. Είναι, Ντένι μου, είναι. Μιλ Μερσί, τι σου έλεγα? Τίποτα. Α, ναι, για τον Τάκη. Ποιος είναι αυτός πάλι? Δεν ξέρεις τον Τάκη, τον ζωγράφο, τον παιδικό φίλο του Κωνσταντίνου, που τον συναντήσαμε στις Πέτσες Πάσχα του 88, που φορούσε το λευκό σανέλ και μετά έβρεξε και ήμουνα πολύ λυπημένη, πολύ λυπημένη, που σου γνώρισε και τον πατέρα του που διατηρεί μπουτίκ με δερμάτινα στο Παλέρμο, που αν περάσουμε ποτέ από εκεί να μου θυμίσει να σου πάρω ένα σακάκι, γιατί το μπλε σου το σουέτ σου πάλιωσε, να θυμηθείς να το δώσουμε κάπου. Ναι, Ντένι, ναι. Λοιπόν. Λοιπόν, ο Τάκης έχει αύριο τα εγγένεια της έκθεσής του και θέλω να στείλεις κάμερες να καλύψουν την εκδήλωση. Έλα, βρε, Ντένι, τώρα. Νικηφόρα, θα στείλεις. Το παιδί χρειάζεται υποστήριξη. Άλλωστε, εγώ το έχω υποσχεθεί στον Κωνσταντίνο. Και το σημαντικότερο, θα το έχεις αποκλειστικό. Σίγουρο τώρα αυτό. Ασυζητητή. Και τώρα φεύγω, δεν θέλω να στήσω την αγάπη. Γεια σας. Γεια σου, Χρυσό μου. Με ζητήσατε? Εγώ. Εγώ τον ειδοποίησα να έρθει να συνεννοηθείτε για τον Τάκη. Μάλιστα, κύριε Διευθυντά. Λοιπόν, Χρυσό μου, τώρα που σε παρατηρώ, ξέρεις τι νομίζω ότι θα σου πήγαινε πολύ? Τι? Ένα μπλε σουέτ σακάκι. Εντάξει, μείνετε ήσυχα, θα το φροντίσω. Ας το, Χρυσό μου, θα σου το χαρίσω εγώ. Τσάου, Χρυσό μου. Γεια σας, γεια σας, τσάου. κύριε Μαρκορά, γεια σας. Λοιπόν, άκου τι πρέπει να κάνεις. Πώς το έπες αυτό?
Συνέντευξη με ένα μοντέρνο καλλιτέχνη, το είπα αυτό. Αποκλείεται, εγώ βαριέμαι, πήγαινε μόνο σου. Είσαι τρελή, κορίτσι μου, στην εκπομπή σου θα κάνω παρουσίαση εγώ. Τόλι, θα μας πάρουν τους κεσέντες. Εγώ είμαι ασχέτου, δεν έχω ιδέα από αυτά. Δεν σε νοιάζει, βρε, θα σου κάνω το βράδυ εγώ πρόβα. Νηφικού. Εσύ ίδιες, Μαρή. Τι πακέτο τρώω, Χριστέ μου, η γυναίκα. Τράτα μας η κουρέλου, η χιλιοβαλωμένη. Όλο είναι μπελώναμε κι όλο ήταν ξεσκισμένη. Έβηρα μια. Τι είναι? Τι λες, παιδάκι μου? Βγάλε, παιδί μου, φθόγκους. Φθόγκους θέλεις, καλά. Τι είναι πράσινο και κρύβεται στο μπάνιο? Μίλα, κούκλα μου, θα φέρω τα ταβόρ. Χείρα. Κωνσταντίνε, μωρό μου. Κωνσταντίνε, μωρό μου, εγώ είμαι η μπουμπού σου. Κοίτανάζει το σάβανο. Τι θες εδώ, Ντίν? Να, ήρθα εδώ γιατί θέλω να σου ζητήσω συγγνώμη. Για ποιο απ' όλα? Για χτες. Μόνο για χθες? Και για προχτές, εγώ δεν έχω πρόβλημα. Και για την περασμένη εβδομάδα και όσο μακριά πάει ο νους σου, τέλος πάντων. Αφέοντές σου οι αμαρτίες. Αυτά θέλει ο κόλος σου και σένα. Μόνο σε παρακαλώ, αν δεν σου είναι πολύ δύσκολο, μην το ξανακάνεις. Δεν τα αντέξω. Στορκίζομαι. Τι θρασί της. Λοιπόν, να φεύγω τώρα, να μην χάσω τουλάχιστον το δεύτερο ημίχρονο. Μην ξεχάσεις, αύριο βράδυ είμαστε καλεσμένοι στα γένεια του Τάκη. Άλλη μόνο εγώ να μην έρθω στα εγγένεια του Τάκη. Εδώ πήγε στα εγγένεια του Παρθενώνα. Εξάλλου ο Νικηφόρος μόλις το έμαθε, με παρακάλεσε να του επιτρέψουμε να καλύψει τηλεοπτικά το γεγονός. Α, να μην το ξεχάσω, σας έφερα και ένα γλυκό. Τι είναι αυτό? Χαλατνίκ το λένε, είναι ρωσικός χαλβάς. Με τα χεράκια μου τον έφτιαξα. Ψέματα λέει. Η κομμουνίστρια το έφτιαξε. Της κομμουνίστριάς μου ο χαλβάς είναι 2 φορές χαλβάς μου. Λοιπόν, θα αρχίσεις έχοντας τα έργα του Τάκη πίσω σου. Θα είσαι σοβαρή όσο μπορείς, βέβαια. Τώρα γιατί με βρίζεις, Σκάσε, μιλάω. Και στη συνέχεια θα πεις ότι ο καλλιτέχνης πειραματίζεται έχοντας κατακτήσει το δικό του μορφοπλαστικό λεξιλόγιο και καταφέρνει πάντα να έχει τις δικές του αένας ανησυχίες. Και πότε θα αρχίσω να μιλάω ελληνικά? Θα συγκεντρωθείς στην τύφλα σου! Α, για κουλάρα για τα τζάσο! Λοιπόν, στη συνέχεια θα περπατάς έχοντας τα γλυπτά και τους πίνακες πίσω σου. Μ' ακούς τι σου λέω? Ναι. Και θα μιλάς συνέχεια για τον Τάκη δείχνοντας τα. Και πώς θα τα δείχνω, έτσι όπως έκανα στα πλυντήρια? Όχι βρεζόν, όχι βρεζόν. Χριστέ μου, που έχω μπλέξει. Απλώς θα μιλάς με σοβαρότητα, θα διαβάζεις αυτά που σου έχω γράψει. Μάθε και τίποτα απ' έξω. Καλά, γράψτε εσύ και θα τα διαβάσω στο σπίτι. Θα είναι και ο γορίλας εκεί. Μη λες το λάμπη γορίλα. Καλά, θα είναι και αυτό το πολιτισμένο εκεί. Φυσικά. Δεν πάμε εμείς σε κανένα ξενοδοχείο λόγω για απόψε. Θα τον κρατήσω φρόνιμο, θα του πω ότι θα δώσω πανελλήνιες. Μην το γελάς καθόλου, κάτι τέτοιο είναι. Καλά, στις πανελλήνιες πήγα άπατη. Για δεν μου κάνει καθόλου εντύπωση. Παρακαλώ. Στη συνέχεια θα πεις ότι ο καλλιτέχνης καταφέρνει να έχει μια ισορροπία ανάμεσα στη σουρεαλιστική ελευθερία αφενός και στην κονστρουκτιβίστικη οργάνωση αφετέρου. Άγαλμα, μ' άφησες μεγάλε. Πώς το έπες αυτό? Α, δεν κάνουμε δουλειά έτσι. Εντάξει, το μόκοσα. Στη συνέχεια θα πεις ότι ο καλλιτέχνης δίνει έμφαση στο μαθηματικό λεξιλόγιο. Καλά, είχαμε ένα μαθηματικό στη Δευτέρα Λυκείου, ο Πέδαρος. Υπάρχει κανένα γκαζάκι πρόχειρο ή καμιά εισπνοή? Άκου λοιπόν, ο πίνακας είναι εδώ. Εγώ είμαι εδώ. Καλά, σαν τώρα το θυμάμαι, φορούσε ένα τζιν στενό, διαγραφόντουσαν όλα και ζωγράφιζε ένα σκαλινό τρίγωνο. Αν δεν είναι πάνω από τις δυνάμεις σου, Μαρίνα μου, σκάσε! Την άκουσε? Κοίτα εδώ. Άνοιξα στραβά σου. Έλα εδώ. Αυτό λέγεται διάδρομη ψυχής σε φόντο κόκκινο. Που θέλει να δείξει... Ότι είναι γάβρος. Αλλά συνεχίζω. Θέλει να δείξει, κορίτσι μου, το τούνελ του αδιεξόδου στο οποίο κινεί το σύγχρονο σταστός. Αλλά, εδώ σε θέλω. Τι βγαίνει μέσα από το τούνελ? Η Νικολούλη. Πάρτα, μωρή. Εντάξει. Μια αχτίδα φωτός βγαίνει, μωρή. Μια αχτίδα φωτός. Κοίτα εδώ το επόμενο. Κάτσε να δω που είναι. Λοιπόν, εδώ, στο νήμα του νοήματος, ο καλλιτέχνης, εκμεταλλευόμενος τη στερεότητα των υλικών του, καταφέρνει και τελικά στερεοποιεί τις εικόνες του. Είναι απλό. Έχει υπότιτλους. Είναι. Όχι! Για ηθοποιός είναι. Πήγαινε, έχουμε δουλειά. Δεν θα κάνω τίποτα, ένα γιάτακο στο κορίτσι και θα φύγω. Καλησπέρα. Η κυρία Φλόρα μόλις έφευγε. Η Μάγδα είναι μια ηθοποιός και... Ήρθα να μου δείξει το ρόλο. Θου κύριε. Περάστε μέσα, Δεσποινής. Περάστε έξω, Φλόρα. Πες τη τουλάχιστον να ρίξει κάτι πάνω της, σέρνονται και αρρώστιες. Πήγαινε. Μη σπρώχνετε, να τη ρωτήσω πρώτα τι θα πάρει. Τα βουνά θα πάρει, πήγαινε. Αν και φαντάζομαι τι θέλει να πάρει. Δεν πήγαινε. Εδώ γύρω θα είμαι. Καθίστε.
Ναι, Λοιπόν. ναι. Ναι. Πείτε μου. Μ' αρέσει να μαθαίνω, ξέρετε. Από πού είστε? Από την Καβάλα. Μάλιστα. Εμπρότης, θα ήθελα να σας ρωτήσω τι ακριβώς είναι αυτό που σας γοητεύει στο ρόλο της Αντιγόνης. Κοιτάξτε να δείτε, εμπρότης, αυτό που με γοητεύει στο ρόλο της Αντιγόνης είναι ότι θα μου τον διδάξετε εσείς. Μάλιστα. Ναι. Καταρχάς, πρέπει να σας πω ότι βρίσκω πάρα πολύ ενδιαφέρουσα Ναι, μιλήστε ελεύθερα. την προσέγγισή σας. Ναι, κι εγώ τη βρίσκω. Πολύ. Με φώναξε κανείς? Όταν τέλος πάντων κάποια στιγμή δώσει ο Θεός και τελειώσει και δεν σε έχουν πετάξει έξω, Για να τολμήσουνε. θα πιάσει τον τάκι από τον μπράτσο. Είναι ωραίος γκόμενος. Καλλιτέχνης είναι, αγάπη μου, καλλιτέχνης. Και καλλιτέχνης, αν δεν είναι γκέι, που θα είναι δηλαδή, κάνουν ακρεβάτη και τη ρηπτική. Ωραία. Λοιπόν, θα τον πιάσει από τον μπράτσο, θα τον ρωτήσει για το έργο του και μετά στο να μιλάει από μόνο του. Τι θα το ρωτήσω? Λοιπόν, σου έχω σημειώσει την ερώτηση. Πρόσεξε. Πόσο πιστεύετε ότι η αφαιρετική λογική της μινιμαλιστικής γλυπτικής σας καταγράφει την καθαρότητα της σκέψης σας? Και αυτός θα μου απαντήσει? Σιγά καλέ. Καλά, ποτέ δεν το περίμενα ότι θα είσαι τόσο χαβαλές. πράγμα? Χαβαλές, παιδί μου. Πώς το λέτε εσείς στη γλώσσα σας, οι θεατράνθρωποι? Ακριβώς έτσι όπως το έδωσες. Χαβαλές. Να σου πω, αυτό που έλεγες πριν, πώς το είπες αυτό, το με την τραγικιά, αυτό το... Ότι η Αντιγονίτσα είναι και λιγάκι κουφαλίτσα, Αντιγονίτσα, κουφαλίτσα, καλά κάνει και 15 σύλλαβα, κύριε. Ατιμούλικο, ξεφύγει από το φύγει. Το άλλο να μου πεις θέλω. Το άλλο αυτό που είπες προηγουμένως. Πίσω από τις λέξεις. Κρύβεται το Αλέξης. Πίσω από τις λέξεις του κειμένου. Κρύβεται ένα σεξουαλικό τραγικό πάθος. Και τι μας διδάσκει ο Μέγας Σοφοκλής με το δράμα του? Έλα μου ντε. Μας διδάσκει ότι αλείς αυτό που πάει, που πάει να πει... Τι πάει να πει? Ότι στις 9 του Μακαρίτη άλλος μπήκε μες στο σπίτι. Εξαιρετικά. Γιατί μόλις τη χτίσανε τη τραγικιά, έρχεται η Σμινίτσα, αρπάζει τον αιμονούκο. Όχι και έτσι και δεν πιάνουν μια μεζονέτα έξω από τη θύβα. Καλέ, όχι και μεζονέτα. Χορνάνε κανονικά την τραγικιά, τη loser. Τραγικιά loser, μα πώς θα είναι έτσι? Καλέ, κύριε καθηγητά, σας παρακαλώ. Αυτό δεν είναι στο ρόλο. Τη Φλωρούκο, τη γνώρισα τη Φλωρούκο. Τι γνώριζε ρε κοπέλα, τι γνώριζε από εκεί, τι της κάνεις κοπέλας, Κάτσε με Φλωρούκο. Πανάθεμάς, όπου να θα έρθει η κυρία Μίνα. Ποια είναι αυτή? Ποια είναι αυτή? Αυτή είναι η φοροαποτέτεια μου, η φοροτεχνικός. Που στις 10, με Φλωρούκο στις 10. Λοιπόν, πού είχαμε μείνει? Εκεί που χτυπάει το κουδούνι είχαμε μείνει, βρε χαμένε. Άνοιξε και πες ότι λείπω. Και που θα πω ότι λείπεις, βρε παραλυμμένο. Πες ότι με πήρανε φαντάρο. Πολύ καλό. Κάτσε καλέ, κάτσε. Ποιος είναι? Η Μίνα! Βρε φωτιά που μ' άναψε, βρε σαφακιασμένο. Τι κάνουμε τώρα? Τι θα κάνουμε τώρα? Ποια είναι αυτή? Ποια είναι αυτή? Πες τη, σου κοτάει. Αυτή είναι η φοροτεχνικός που σου λέει δεν πρέπει να σε βρει εδώ. Μπάκια, γιατί δεν πρέπει να με βρει εδώ? Και γιατί δεν πρέπει να τη βρει εδώ? Γιατί της χρωστάμε, μωρό λογαριασμό θα σου δώσουμε. Της χρωστάμε, σήκω. Τώρα κυρία, πού να πάω? Κάτι φιλικά, βγάζω το φούρνο και έρχομαι. Στο μπάνιο, στο μπάνιο. Στο μπάνιο. Μην φλόρα, σώσε. Μπορεί να πεις μέσα. Στην κουζίνα. Όχι στην κουζίνα, πάντα τα πόδια της από εδώ πέρα. Ξεκουμπήσω, άνοιξε έτσι και θα την αναλάβω εγώ. Τι θα μου κάνει, τι? Κάτσε κάτω, μπορεί, τι θα μου κάνει. Κάνε τι σου πει, ό,τι σου πει. Φοβάμαι. Όταν βγάζεις τα στραβά σου δεν φοβάσαι. Τώρα φοβάσαι. Ακούστε να σας πω, κυρία Φλωρούκο μου, εγώ έχω έρθει εδώ αποκλειστικά και μόνο για το ρόλο. Ναι, δεν θέλω να με πιάσει η εφορία, κόβω και δελτίο. Κάτω το δελτίο το έχεις κρυμμένο, ξέρω. Μα τι κάνετε τόσες ώρες? Κάτι δουλειές είχαμε και τις τακτοποιούσαμε. Τι χάλια είναι αυτά? Τι χάλια είναι αυτά? Πώς είσαι έτσι? Πώς είμαι έτσι? Τι νερά είναι αυτά? Τι νερά είναι αυτά? Τα νερά, τα άρχισα εγώ πάνω από αυτά τα νερά γιατί κάψωσα. Κάψωσες? Ναι, κάψωσα, είχε πολύ ζέστη και όταν έχει πάρα πολύ ζέστη εγώ καψώνω. 10 δεν είπες? Αναβλήθηκε το meeting που είχα. Αναβλήθηκε το meeting. Μου λες, Κωνσταντίνε, είσαι πιωμένος? Εγώ? Κάνε χα, Κωνσταντίνε. Κωνσταντίνε, δεν είσαι πιωμένος. Είδες τι τα έλεγα? Τις ωραίες της μακρύς σε νέα έκδοση. Σε χάλια έκδοση. Φλόρα, τι κάνεις εκεί? Καθαρίζω, δεν βλέπεις τις βρώμες. Μπορείς να μου βάλεις ένα χυμό, σε παρακαλώ? Δεν μπορώ, αποκλείεται. Γιατί? Έχω τα λουμπάγκα μου. Από μικρή τι ταλαιπωρούν. Κάτι δεν μ' αρέσει εδώ μέσα. Έλα βρε αγάπη μου, τώρα έσα τις κακυποψίες. Εντάξει, ήπια λίγο παραπάνω, ήμουνα λίγο χάλια. Αν θες να με βοηθήσεις, πάμε λίγο στην ταράτσα να με φυσήξει ο αέρας να συνέλθω. Καλά, ας είναι. Πάμε. Φλωρά, εμείς πάμε λίγο στην ταράτσα. Εσύ πρόσεχε το γλυκό. Ποιο γλυκό, καλέ?
Το γλυκό που έβαλες στο φούρνο και πρέπει να το βγάλεις, γιατί αν το βγάλεις θα καεί, θα καούμε. Α, για το χαλβά, λες. Α, γεια σου. Έλα, μπορεί, γρήγορα. Γρήγορα, ξεκουβήκε με το πόδι. Και μην τολμήσεις να ξαναπατήσεις εδώ πέρα το ποδάρι σου, στο κόψω τη ρίζα. Εγώ, κυρία μου, ήρθα απλά και μόνο για το ρόλο. Μην εξαιρεθήσεις, μωρή, με το ρόλο, μην Θα εξαιρεθήσεις. ήθελα το τσαντάκι μου. Άντε, τσαντάκι. Τσαντάκι μου, τι προλοκομείο. Άντε, μπορεί να ξεκουμπήσω από εδώ πέρα. Λολομπρικίτα. Αντιγόνη. Λουλού. Φαριόλο. Είχατε όλες τις φαριόλες εδώ πέρα. Και το ρόλο. Το ρόλο. Στραβάτης. Παιδιά, ελάτε! Το έβγαλα από το φούρνο το γλυκό. Νάτος ο χαλβάς! Είναι αυτό. Έλα, κοκόρα μου, να δοκιμάσεις. Ρωσικός χαλβάς. Με τα χεράκια μου τον έφτιαξα. Η αφαιρετική γλυπτική σας. Όχι. Όχι. Η αφαιρετική λογική της μιλιμιλιστή. Ξανά, λοιπόν. Η αφαιρετική γλυπτική της Τι λες, μωρή χριστιανή μου και δεν σκοντάφτης. Λοιπόν, ξανά. Ξεκίνα. Λοιπόν, πιο δυνατά. Η αφαιρετική λογική της μινιμαλιστικής γλυπτικής αυτού του κύριου, εν πάση περιπτώσει. Τι κάνεις εκεί, μωράκι μου? Πρόβα κάνω, ρε λαμπιάσε με ησυχή. Δεν αφήνεις την πρόβα τώρα και να πάμε για καμιά παράσταση? Έλα ρε λαμπι, όχι ξανά. Τελικά, ο Τάκης προχώρησε πάρα πολύ την τέχνη του. Ναι, μέχρι το κόκαλο. Τι εννοείς? Αν αυτό, αγάπη μου, είναι τέχνη, τότε η κραταογρά στην Αθηνά είναι η Εθνική Πινακοθήκη. Δεν σοβαρέψου. Δες το πολυσήμαντο αυτού του έργου. Αυτό, χρυσό μου, δεν είναι έργο. Φεστιβάλ χολυστερίνης είναι. Λοιπόν, Γεια σου, πώς Τάκη. σας φαίνεται η δουλειά μου? Γευστικότατη. Α, να, μια εκτίμηση τρέζ εξτραβαγκάν. Τάκη, με έχεις εντυπωσιάσει, ειλικρινά. Με υποχρεώνεις. Μα τι λες τώρα, το θανάσιμο αμάρτημα είναι η κυβωτό σου, είναι η αποθέωσή σου. Σε ευχαριστώ. Ξέρεις, σκεφτόμουν λοιπόν με αυτό το έργο έτσι να κάνω την εισήγησή μου στο προσεχές Διεθνές Συνέδριο Τεχνοκριτικών. Εγώ πάλι θα σου έλεγα να το πάρεις στο προσεχές συνέδριο Κρεοπολών. Χιούμορ. Μα το έχω καταλάβει, δεν είναι. Να το έχει καταλάβει, δεν είναι. Μισό λεπτό, είδα κάτι γνωστούς, θα το πούμε. Έγινε, Τάκη. Να συνεχίσεις έτσι, καλύτερα να φύγουμε. Α, δεν θα μου απαγορεύσεις τώρα να λέω και τη γνώμη μου. Α, οι κάμερες του Νικηφόρου. Μπράβο, ρε, που έκανες επιτέλους και κάτι καλό. Γιατί σταμάτησε, προχώρα. Ναι, ξέρεις, δεν είμαστε μόνοι μας. Το βλέπω ότι δεν είμαστε μόνοι μας. Τόσο κόσμο έχει εδώ. Όχι, θέλω να πω, είναι εδώ και... Ποιος? Με τρόπο. Εγώ δεν ξέρω. Πάω να χαιρετήσω τον Τάκη και φεύγω. Μη! Μας κοιτάνε οι αδάμινες. Βγάλ τα πέρα μόνο σου, εγώ τζάω. Σε παρακαλώ πολύ, κάτσε κάτω, εδώ έχουμε τέτοια δουλειά. Μη με κρατάς από το χέρι, θα γίνουμε θέαμα. Μη δίνεις σημασία. Καλησπέρα, χρυσό μου. Τένι! Κάνε πως δεν τους είδες. Τώρα δεν μπορείς να φύγεις, μας είδανε. Δεν γουστάρω να βλέπω τα μούτρα. Το κατάλαβες, θες να κάνω και κακά. Δεν γουστάρεις ή δεν έχεις τα κότσια να τον αντιμετωπίσεις? Δεν έχω τα κότσια εγώ. Εδώ με σαρακατσάνα, αγάπη μου. Εμείς δεν κολώσαμε στα φουσά του άλλη πασά. Στο Μιχέσο θα κολώσω. Ορίστε λοιπόν, Σαρακατσάνα. Δεν προκαλεί. Όχι εγώ, το πεπρωμένο σου και το πεπρωμένο φυγή είναι αδύνατο. Εγώ να φύγω, δεν είσαι με τα καλά σου. Πάρε μάτι φιλενάδα σου. Μη γυρίσεις, μη γυρίσεις. Κύριε Μαρκορά. Α, εδώ είσαι, χρυσό μου, δεν σε πρόσεξα. Να σου γνωρίσω και το γιο μου. Α, συγγνώμη, γνωρίζεστε. Κύριε Μαρκορά. Ντένι, πες σε παρακαλώ στην κυρία ότι αν ήρθε να ολοκληρώσει το έργο της, δεν είμαι καλός χριστιανός. Και δεν πρόκειται να γυρίσω και το άλλο μάγουλο. Κύριε Μαρκορά. Ντένι, πες επίσης στην κυρία ότι απορώ.
με την παρουσία της απέδευτης μάζας αναχωροτέχνης. Κύριε Μαρκορά. Ντένι, πες επίσης. Δεν το βουλώνετε καμιά φορά. Ντένι, τι είπε? Το θες κατά λέξη. Ήρθα να σας ζητήσω συγγνώμη για το προχθεσινό. Ντένι, σε παρακαλώ, μας αφήνεις για λίγο μόνος. Πολύ ευχαρίστως. Ήρθα λοιπόν να σας ζητήσω συγγνώμη. Το χρηστόντα ποινής μου είναι να αποφεύγει κανείς τα πράγματα για τα οποία είναι αναγκασμένος μετά να ζητάει συγγνώμη. Ένας έξυπνος άνθρωπος σαν και εσάς, κύριε Μαρκορά, θα πρέπει να είναι σε θέση να συγχωρεί τις αδυναμίες των άλλων. Ακόμη και όταν αρνείται να δει τις δικές του. Μου τη βγαίνεις από τα αριστερά τώρα. Ο πατσαμπουκάδας υπάντιος. Μη μου το χαλάτε και σας πάει τόσο πολύ το χαμόγελο. Σας παρακαλώ της ποινής μου. Κύριε Μαρκορά, δεν σας έχει πει κανείς ότι σας πάει να χαμογελάτε? Της ποινής μου, συγγνώμη, αλλά πρέπει να δω την έκθεση. Κι εγώ. Και ίσως μας δοθεί η ευκαιρία να συζητήσουμε για την αφαιρετική λογική της μινιμαλιστικής γλυπτικής του Τάκη. Καλά. Καλά, μια τι έγινε, μωρέ, μιλήσατε? Ανταλλάξαμε απόψε για την Τάκη. Καλά, αυτό κάνω πως δεν τα άκουσα. Τι έγινε? Δεν είναι κακός ο καημένος. Πώς σου φαίνεται? Τι σου είπε? Δεν είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον? Εσύ, τι της είπες? Συζητήσαμε έτσι λίγο. Και θυμηθήκατε τα παλιά. Ντένι! Sorry. Μου ζήτησε συγγνώμη. Α, το χρυσό μου, για ποιο πράγμα? Ντένι! Αυτό πρέπει να το γιορτάσουμε. Πρέπει να τους φωνάξουμε, να απολαύσουμε όλοι μαζί τα έργα τέχνης. Αυτό τώρα το ονόμασα υπογωνία αγωνία. Το βρίσκω τολμηρό και σχηματικό. Ναι, είναι προφανές όμως, έτσι δεν είναι? Έχουμε δηλαδή να κάνουμε μια σύνθεση που δηλώνει το δέος, ένα είδος τρόμου του οποιοδήποτε άντρα, μπρος στο σύμβολο της γυναίκας αράχνης. Υπάρχει της αυτή. Ο ιστός. Ο ιστός. Στην ουσία έχουμε να κάνουμε με έναν άντρα... Ακέφαλο. Όχι ακριβώς. Το είπατε μάλλον πριν, μιλώντας για κάτι άλλο. Απρόσωπο. Απρόσωπο, sì. Senza faccia. Καταπληκτικό. Απρόσωπο, ναι. Ευνοχισμένος παρόλα αυτά. Ευνοχισμένος. Που το μόνο που έχει καταφέρει να περισσώσει είναι το αρχαίγωνο. Αλλά και αυτό με τέτοιο τρόπο που θυμίζει το τουλάπι μου. Σκάσε, μωρή, πια σε βάζω στο χώρο. Σιγά τα εικονίσματα που θα ανάψουμε και λαμπάδα. Μας βλέπεις υπάντια σου. Ας περάσουμε τώρα. Ας περάσουμε. Οι εργάτες στο μετρό. Βλέπετε πουθενά μετρό? Γιατί, μήπως βλέπω εργάτες? Προσπάθησα, η αλήθεια είναι, να συλλάβω το δέος, αυτό το ανιμαλίστικο δέος του ανθρώπου, το οποίο είναι βέβαια αμυδρό, δεν τίθεται θέμα. Και δηλώνει... Τι δηλώνει όμως, Κωνσταντίνε? Νομίζω... φαίνεται ολοφάνερα η αγωνία σου για την αποξένωση του ατόμου από το χώρο που ζει. Ναι, αυτό φωτίζει κάπως τα πράγματα και ευχαριστώ πολύ. Αλλά βλέπεις, ας πούμε, ότι και αυτό με τη σειρά του είναι... Εσείς, ναι. Τι βλέπετε, Δεσποινής? Εμείς βλέπουμε μία βαλίτσα ανοιγμένη και παραπλεύρος της ολίγα πεντοχίλιαρα και φούξια μπαλόνια. Το προφανές δηλαδή. Μπράβο, χρυσό μου. Τάκη μου, εμένα με συγχωρείς. Θα έρθω να δω τα έργα σου όταν δεν θα έχει εδώ σχολεία. Ναι. Εμείς θα το πούμε σε λίγο. Μα γιατί έφυγε, είπα κάτι που δεν έπρεπε. Και εσύ, χρυσό μου, ανοίγεις το στόμα σου και τα ξέστριμες. Τι είπα? Μα πού τα είδες τα φούξια μπαλόνια? Αυτό είναι ένα καθαρό γνήσιο κόκκινο. Δεν μπορείς όμως να το πεις φλούξους, έτσι δεν είναι? Ούτε πάλι arte povera. Όχι. Ίσως με κάποια επιφύλαξη θα μπορούσες να το ονομάσεις εξτραβαγκάντζα μινιμαλίστα. Αυτό... Κύριε Μαρκορά. Ναι, χρυσό. Τάκη, εμένα με συγχωρείς. Θα σε πάρω τηλέφωνο, έτσι. Κύριε Μαρκορά.
Συγγνώμη. Κύριε Μαρκορά. Παρακαλώ. Ξεχάσατε τα τσιγάρα σας. Δεσποινής, μπορείτε να μου κάνετε μια χάρη. Παρακαλώ. Μην ξαναβρεθείτε μπροστά μου. Ειλικρινά, η παρουσία σας δεν μου είναι καθόλου απαραίτητη. Α, μην το λέτε. Πάντα μπορεί να ξεμείνετε από φωτιά.